Πήγε να πάει βίντεο. Για ρεκόρ γίνεσαι. Άμα βάλουν τα κίτρα, δεν θα τους κάνεις και τις δύο. Οκ, με είχαμε πενιάς μια μηχανάκια μαλάκα. Δυο κάτω τα μάτια. Άμα θες να ανέβει κόσμο τα μάτια, θα ανέβουν άλλοι, όχι εμείς. Άλλοι. Γιατί ρε φίλε, εγώ θα αφήσω και την πόρτα ανοιχτή. Αφήνω δεν θα ανέβουν, γιατί είναι στο καλιάλι. Δεν τον ψαράξουμε. Μόνο και αυτό, να δείξω και αυτό. Μόνο και αυτό, Τι κάνω Γιώργος εκεί κάτω. Τι δεν. Δυο αμάξια να τραβείς. Κοίτα, τραβήξεις κι άλλο. Κόμο, ξάπλωσε κάτω ρε. Ζάπλωσε μαλάκα. Ξάπλωσε κάτω για εμπόδιο. Σταμάτω και αυτό, και αυτός αυτό. Άντε ρε. Έλα, τράβα. Ο άλλος μας κοιτάς, λέει τι χάζι που είναι αυτή. Το μαχίμι να το, το μαχίμι του Σάκη, να το. Να το μαχίμι του Σάκη. Α, και διάκου, κάτω και διάκου, αυτό πήρε. Άλλο διάλογα 3, 3.500 και πετρέλαιο. Πάμε και εμείς! Πάμε! Άντε γεια! Ανέβα στον κάτω, να μας πάει στο ποτηρίδι, μαλάκα, τρακάρτε. Στην πλέξη πατάω. Αυτό τι έγινε, αγόρι μου! Άντε, ανέβα. Τι να με! Μην τυχόνται τα πίσω φρενών, θα κάνω 109. Τι κάνετε ρε. Λοιπόν, εμείς τεστάρουμε το κάνουμε μέσα από τα φρένα. Τώρα τι έγινε, θα το πάμε λάθος. Έτσι βουριλάει καλά. Οι άλλοι μας κοιτάνε. Τι κάνουν αυτοί. Μπράβο Γιώργη, μπράβο, το παιδί. Σάκη! Πάρε το σκάνια και τράβα στο καλό.